Και τώρα κοίταξε ψηλά ανάμεσα στα φρύδια, στο κέντρο της συνείδησής σου. Και ενώ κοιτάς στο κέντρο της συνείδησής σου ψηλά, ανάμεσα στα φρύδια, κλείσε τα βλεφαρά σου τώρα, χωρίς να πάρεις το βλέμμα σου από το κέντρο της συνείδησής σου. Ρίξε το κρανίο σου προς τα κάτω και τα χέρια σου δίπλα στο σώμα σου χαλαρά, πολύ χαλαρά. Και μπορείς να αφήσεις τα μάτια σου να κλείσουν χαλαρά και άνετα. Όσο χαλαρά και άνετα, σιγά σιγά ολόκληρο το σώμα σου αρχίζει να βυθίζεται σε αυτή τη βαθιά χαλάρωση. Και όσο επιτρέπεις τα μάτια σου να κλείσουν χαλαρά, όσο πιο πολύ βυθίζεσαι. Και όσο πιο πολύ βυθίζεσαι, τόσο περισσότερο χαλαρώνεις. Τα βλεφαρά σου αρχίζουν και αυτά να βαραίνουν σαν μια υπνοτική κόλλα να βρίσκεται πάνω στα βλεφαρά σου. Περνάνε ακόμα πιο βαθιά, βυθίζοντάς τα σε ακόμα πιο βαθιά υπνοτική και χαλαρωτική κατάσταση. Και τώρα αρχίζεις να παρατηρείς πως η αναπνοή σου αρχίζει να γίνεται πιο ήρεμη και ελεγχόμενη. Αναπνέεις ήρεμα, διαφραγματικά, χιλιακά. Οι χτύποι της καρδιάς σου γίνονται και αυτοί πιο ήρεμοι. Παρατηρείς τον ελεγχόμενο και ήρεμο παλμό που χτυπάει η καρδιά σου και νιώθεις ευγνώμων που είσαι ζωντανός και έχεις την ευκαιρία να ζεις μοναδικές στιγμές κάθε μέρα. Η προσοχή σου τώρα είναι στραμμένη σε αυτά που σου λέω. Κανένας ήχος, εξωτερικός ή εσωτερικός, δεν μπορεί να σε αποσπάσει από τον ήχο της φωνής μου. Ακόμα και προσπαθήσεις να αποσπάσεις την προσοχή σου από αυτά που σου λέω, θα δεις πως εσύ παραμένεις κεντρωμένος σε αυτά που σου λέω. Καθώς αυτά που σου λέω είναι χρήσιμες και ενδιαφέρουσες πληροφορίες που θα σε κάνουν να αλλάξεις τον εαυτό σου και τον τρόπο που σκέφτεσαι προς το καλύτερο. Να αποκτήσεις αυτογνωσία, εκτίμηση, αυτοπεποίθηση και μια στάση εξέλιξης προσωπικής εξέλιξης. Εσύ απλά χαλαρώνεις και αφήνεις τον βαθύ, το συνείδητο, παντογνώστη νου σου να κάνει αυτές τις βαθιές διεργασίες μέσα σου. Βαθιές, νευρονικές και κυτρικές αλλαγές. Συναντήσεις που έχουν ξεκινήσει ήδη μέσα σου. Και κάπου εκεί, κάπου δεξιά σου, κάπου αριστερά σου, θα παρατηρήσεις πως υπάρχει μία σκάλα στο χρόνο και στο σχέδιο που εσύ επιθυμείς. Η σκάλα αυτή αποτελείται από 5 πλατιά και μεγάλα σκαλοπάτια. Και εσύ, με αυτήν τη βαθιά αίσθηση χαλάρωσης, αποφασίζεις να κατέβεις αυτή τη σκάλα που θα σε βυθίσει σε ακόμα βαθύτερη χαλάρωση. Και επιθυμείς να πας βαθύτερα. Και καθώς πας βαθύτερα, μπορείς τώρα να χαλαρώνεις
ακόμα περισσότερο και επιλέγεις πολύ επιλεκτικά στον εαυτό σου να πας ακόμα βαθύτερα. Με κάθε ρυθμό που πετάω και μεθανώς θα χαλαρώνεις πιο πολύ και πιο πολύ. Θα ακούς και θα χαλαρώνεις και η χαλάρωση θα σε αγκαλιάζει και θα σε γιώνει στο μέγιστο σημείο της χαλάρωσης, της ηρεμίας, της νυφαλιότητας, σε βαθύτερη υπνοτική κατάσταση. Η ικανότητα του νου σου κάνει νέες συνδέσεις, νέες συνάψεις, νέες νευρωτικές διασυνδέσεις και ταυτόχρονα αυξάνεται ραγδαία η δημιουργικότητα του νου σου. Η ικανότητά του να δημιουργεί εικόνες νοητικές, εικόνες που αυξάνουν την εμπιστοσύνη, την ασφάλειά σου, τη σιγουριά σου και την μαθησιακή ικανότητα του νου σου. Και καθώς χαλαρώνεις βαθύτερα, βλέπεις μπροστά σου μια σκάλα. Μια σκάλα από 5 σκαλιά. Μια σκάλα στο χρώμα που σου αρέσει. Καθώς κάθε σκαλή που κατεβαίνεις οθείς στην βαθύτερη γαλήνη, στην βαθύτερη χαλάρωση του νου και του σώματος. Και εδώ στο 0 θα έχεις στα αυτιά σου, βρίσκεσαι ή ήδη είσαι εκεί, στην απόλυτη ησυχία του νου σου. Εγώ θα μετρήσω από το 5 μέχρι το 0 και μόλις που 0 θα έχεις κατέβει αυτή τη σκάλα και θα νιώθεις εκστατικά και μοναδικά χαλαρωμένος. Μόλις πω 0 και αρχίζω να μετράω και μετράω τώρα. 5. Ήδη χαλάρωσε, στριφογυρίζεις όλο σου το σώμα και το νου. Χαλαρώνεις. 4. Έτσι ακριβώς. Ακόμα πιο βαθιά. 3. Υπέροχα. Αφήνεις και αφήνεσαι να σου οδηγήσει η χαλάρωση. 2. Έτσι. Να χαλαρώνεις με τον δικό σου τρόπο. Είσαι πολύ κοντά στην πυροδότηση της χαλάρωσης. 1. Βρίσκεσαι στον πυρήνα της χαλάρωσης. Υπέροχα. 0. Χαλάρωση. Απόλυτη ηρεμία, γαλήνη, ισορροπία. Υπέροχο συναίσθημα. Βρίσκεσαι ήδη στο σημείο της απόλυτης χαλάρωσης. Και τώρα που έχεις κατέβει τη σκάλα και τα εσωτερικά μάτια του νου σου έχουν κλείσει και είσαι έτοιμος να αφομοιώσεις πληροφορίες σε βαθύτερο επίπεδο, βρίσκεσαι σε ένα δικό σου αγαπημένο μέρος. Μπορείς να φτιάξεις αυτό το μέρος όπως ακριβώς εσύ επιθυμείς. Μπορεί να είναι ένα μέρος που πηγαίνεις με τη φως. Μπορεί να είναι ένα μέρος που φτιάχνεις τώρα με τη βοήθεια του υπέροχου, άνσοφου, υποσυνείδητου νου σου. Φτιάξε αυτό το μέρος όπως εσύ επιθυμείς. Σε αυτό το μέρος εγώ θα σου δώσω όλες τις πληροφορίες που χρειάζεσαι για να ζήσεις τη ζωή που επιθυμείς. Ξέρω πως θέλεις να είσαι ο κυρίαρχος της ζωής σου. Ξέρω πως θέλεις να μάθεις αυτά τα μυστικά και η ευκαιρία σου δίνεται τώρα.
μέσα σε αυτό το δικό σου αγαπημένο μέρος. Δεν είναι υπέροχο? Και κάπου εκεί, στο αγαπημένο δικό σου μέρος, βρίσκεται ένας ήρεμος και γαλήνιος καταράκτης. Ένας καταράκτης στο χρώμα της ζωής, το χρώμα της ύπαρξης, της γνώσης, της εξέλιξης. Λευκό, καθαρό, λευκό αγνό, διάφανο, κρυσταλλικό νερό. Είναι ο καταράκτης της αυτογνωσίας. Είναι εκεί για σένα και μόνο για σένα. Είναι εκεί και σε περιμένει να σου δώσει άπλετο φως αυτογνωσίας, της γνώσης, της αγάπης και της αποδοχής του εαυτού. Μπες μέσα στον καταράκτη και λούσου αυτό το υπέροχο εξαιρετικά γνωσιακό νερό. Άστο να αγκαλιάζει το κορμί σου, να σου προσφέρει τις γνώσεις που χρειάζεσαι. Άσε να σου προσφέρει αγάπη. Δες, άκου, νιώσε το συναίσθημα της αυτογνωσίας. Άνοιξε τις χούφτες σου και πιες το νερό της γνώσης. Απόλαυσε μέσα σου την αναγέννηση από το λευκό νερό της αυτογνωσίας. Όταν είσαι έτοιμος, βγες από τον καταράκτη και πάρε μαζί σου τα ευεργετικά εφόδια της αυτογνωσίας. Αγάπη αυτό. Αποδοχή. Είμαι αυτός που είμαι. Εκπέμπεις γνώση τώρα. Εκπέμπεις αισιοδοξία και χαρά. Κάπου εκεί, λίγο πιο πάνω, βρίσκεται ένας άλλος καταράκτης με ήρεμα γαλήνια νερά. Ένας καταράκτης στο χρώμα της αναζωογονητικής θάλασσας, με πράσινο, σμαραγδένιο πράσινο, σμαραγδένιο πράσινο χρώμα, κρυσταλλικό νερό. Πήγαινε να το συναντήσεις. Είναι εκεί και σε περιμένει. Είναι ο καταράκτης της αυτοεκτίμησης και είναι εκεί για σένα και μόνο για σένα. Είναι εκεί και σε περιμένει. Μπες μέσα στον καταράκτη και άφησέ τον να σου δώσει απλόχερα την αυτοεκτίμηση που χρειάζεσαι, την εμπιστοσύνη στις ικανότητές σου, στη μοναδικότητά σου. Το φως της αυτοεκτίμησής σου σε λούζει τώρα. Απλώνεται σε κάθε σπιθαμή του κορμιού σου, και εσωτερικά και εξωτερικά. Είσαι γεμάτος αυτοεκτίμηση για αυτό που είσαι. Είσαι γεμάτος ικανότητες αυτογνωσίας, αυτοεκτίμησης, αγάπης και αποδοχής του εαυτού. Δες, άκου, νιώσε το συναίσθημα της αυτοεκτίμησης. Άνοιξε τις χούφτες σου και πιες. Απόλαυσε μέσα σου την αναγέννηση από το σμαραγδένιο πράσινο φως της αυτοεκτίμησης. Και όταν είσαι έτοιμος, βγες από τον καταράκτη και πάρε μαζί σου τα ευεργετικά εφόδια της αυτοεκτίμησης. Είμαι ικανός. Είμαι υπαρκής. Αξίζω. Ενώ η αίσθηση της αυτοεκτίμησης σου σε κάνει αξιαγάπητο. Κάπου εκεί βρίσκεται ένας άλλος καταράκτης. Ένας καταράκτης με το αναγεννησιακό φως του φεγγαριού, με το ασημένιο φως του ασημιού. Είναι ένας ασημή καταράκτης
με γαλήνια ήρεμα νερά. Κρυσταλλικό νερό. Πήγαινε να το συναντήσεις. Είναι εκεί και σε περιμένει. Είναι ο καταράχτης της αυτοπεποίθησης και είναι εκεί για σένα. Μόνο για σένα. Είναι εκεί και σε περιμένει. Μπες μέσα στον καταράκτη και άφησέ τον να σου δώσει απλόχερα την αυτοπεποίθηση που χρειάζεσαι. Αυτό χρειάζεσαι. Την εμπιστοσύνη στον εαυτό. Στα θέλω και τα μπορώ. Είμαι άξιος. Μπορώ να έχω όλα όσα μου αξίζουν. Αναγέννηση. Αναγέννηση στο ένα. Σε σένα. Το φως της αυτοπεποίθησης σε λούζει τώρα. Απλώνεται σε κάθε σπιθαμή του κορμιού σου και εσωτερικά και εξωτερικά. Είσαι γεμάτος αυτοπεποίθηση για αυτό που είσαι. Είσαι γεμάτος ικανότητες, εμπιστοσύνη από τον εαυτό στον εαυτό. Δες, άκου, νιώσε το συναίσθημα της αυτοπεποίθησης. Άνοιξε τις χούφτες σου και πιες. Απόλαυσε μέσα σου την αναγέννηση από το ασημένιο φως της αυτοπεποίθησης. Και όταν είσαι έτοιμος, βγες από τον καταράκτη και πάρε μαζί σου τα ευεργετικά εφόδια της αυτοπεποίθησης. Εμπιστοσύνη, πίστη, θέλω, μπορώ. Έχεις αυτοπεποίθηση και είσαι χαρισματικός. Γνωρίζεις την αξία σου και παράλληλα είσαι δοτικός, αυθεντικός, άξιος εμπιστοσύνης. Και κάπου λίγο πιο πάνω, ίσως πιο πάνω και από το πάνω, βρίσκεται ένας άλλος καταράκτης. Ένας καταράκτης με το ζωοφόρο φως του ηλίου και το λαμπερό φως του πολύτιμου χρυσού. Το πολύτιμο φως του ήλιου είναι ένας χρυσός καταράκτης. Τα ήρεμα, γαλήνια νερά του λαμπυρίζουν. Στάλινο νερό, λαμπερό. Πήγαινε να το συναντήσεις. Είναι εκεί και σε περιμένει. Είναι ο καταράχτης της αυτοβελτίωσης και είναι εκεί για σένα και μόνο για σένα. Είναι εκεί και σε περιμένει. Μπες μέσα στον καταράκτη και άφησέ το να σου δώσει απλόχερα την αυτοβελτίωση που ψάχνεις. Χρειάζεσαι την ανωτερότητα, την αυτογνωσία, την αυτοικανότητα, την αυτοπεποίθηση, την προσωπική σου άνοδο και εξέλιξη. Ο φως της αυτοβελτίωσης σε λούζει τώρα. Απλώνεται σε κάθε σπιθαμή του κορμιού σου και εσωτερικά και εξωτερικά. Είσαι γεμάτος από αυτό που είσαι. Είσαι μοναδικός, γεμάτος ικανότητες και εμπιστοσύνη για τον εαυτό. Τίποτε λιγότερα. Δες, άκου, νιώσε το συναίσθημα της προσωπικής σου εξέλιξης. Είσαι μέρος από το σύμπαν. Είσαι φτιαγμένος από το ίδιο υλικό. Άνοιξε τις χούφτες σου και πιες. Απόλαυσε μέσα σου το ζωοφόρο νερό από το χρυσό φως της αυτοβελτίωσης. Και όταν είσαι έτοιμος, βγες από τον καταράκτη και πάρε μαζί σου όλα τα εφόδια. Γνώσε αυτού, ικανότητες, εμπιστοσύνη, αυτοπεποίθηση. Και τώρα, αυτή την υπέροχη αίσθηση ανωτερότητας, αυτό το πέρασμα από την άγνοια στη γνώση, στην ικανότητα, την αυτοπεποίθηση, την
γνωρίζοντας ποια είναι η σωστή στάση και τα εργαλεία για μια επιτυχημένη και ευτυχισμένη ζωή, θα μετρήσω από το 1 μέχρι το 5. Και μόλις το 5, τα μάτια θα ανοίξουν. Θα είσαι και πάλι στο εδώ και τώρα. Γεμάτος αυτοπεποίθηση, σίγουρος, ικανός, ο νικητής της ζωής σου. Και αρχίζω να μετράω. 1. Ανέρχεσαι σιγά σιγά, ακτινοβολής αυτοπεποίθηση. 2. Ασφαλής και σίγουρος για σένα. 3. Νικητής, σκηνοθέτης της ίδιας σου της ζωής. 4. Έτοιμος να εφαρμόσεις στη ζωή αυτά που έμαθες σήμερα εδώ. 5. Τα μάτια ανοίγουν και είσαι πάλι στο εδώ και τώρα. Ήρεμος, χαρωμένος, νικητής. Αυτό. Μπράβο σου. Αισθάνεσαι δυνατός και με αυτοπεποίθηση. Αλλά κάτω από την επιφάνεια κρύβονται πολλά περισσότερα. Είσαι μαγνήτης ανθρώπων και καταστάσεων λόγω της ιδιαίτερης άβρας σου. Στέκεσαι με αυτογνωσία. Δίνεσαι με αυτοπεποίθηση. Κινείσαι με αυτοεκτίμηση. Η φωνή σου είναι δυνατή και σταθερή. Η χειραψία σου είναι σταθερή και φιλική. Κοιτάς τους ανθρώπους στα μάτια και χαμηλάς, εύκολα, ζεστά, εγκάρδια. Όπως που κρατάς τον εαυτό σου, εκφράζει εμπιστοσύνη. Η προσοχή και η στάση σου αφήνει τους ανθρώπους να χαίρονται όταν σε βλέπουν. Δείχνεις ότι συμμερίζεσαι τις απόψεις και τις αξίες τους. Είσαι ένα άτομο που αξίζει και ότι ανυπομονούν να μιλήσουν και να μοιραστούν πράγματα μαζί σου. Είσαι νικητής. Είναι η Βίβια Μαγαλιά, μεταμόρφωσης Μέντορ. Όραμά μου είναι να υποστηρίζω, να εμπνέω και να παρακινώ ανθρώπους να δουν τις απεριόριστες δυνατότητές τους, έτσι ώστε συνειδητά να αποδεχτούν, να αγαπήσουν, να αγκαλιάσουν τον εαυτό τους και να ζήσουν μία αλληλόψυχη ζωή.